Πάμε λοιπόν να υποδεχτούμε στην παρέα μας τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών, τον κύριο Βασίλη Λεβέντη. Κύριε Λεβέντη, καλή σας μέρα. Είναι μια μέρα πένθους. Καλημέρα, κύριε Σπύρο. Να είστε καλά, αγαπητέ πρόεδρε. Είναι μια μέρα πένθους για τις ένοπλες δυνάμεις, για την πολεμική αεροπορία. Είναι μια μέρα εθνικού πένθους. Θα ήθελα τη δική σας σκέψη, το δικό σας σχόλιο, πρόεδρε. Όλοι λυπηθήκαμε. Δεν νομίζω να χάρηκε κανείς. Χάθηκε ένα νέο παιδί, ένας άνθρωπος έμπειρος, ένας ειδικός πιλότος, ένας τέλεχος της πολεμικής αεροπορίας. Θρηνεί όχι μόνο η καρδίτσα, θρηνεί η Ελλάδα και η πολεμική αεροπορία. Πρόεδρε, θα πάω κατευθείαν... Έχω επιστροφή λίγο. Πρόεδρε, θα το διορθώσουμε, κύριε Λεβέντη. Ναι. Πρόεδρε, θα πάω κατευθείαν... Ναι, επειδή έχω λίγο επιστροφή. Βεβαίως. Ναι. Θα το ρυθμίσουν οι έμπειροι τεχνικοί μας. Ήχο, ναι. Νομίζω με ακούτε καλύτερα τώρα. Πρόεδρε, ναι. Θα πάω κατευθείαν στην ουσία. Δεν έχω μετρήσει τις τελευταίες συνεντεύξεις. Τις τελευταίες τουλάχιστον 3 ημέρες προειδοποιείται με έμεσο ή σαφή λόγο ότι αυτή η ένταση που υπάρχει στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και κυρίως στο Αιγαίο, την οποία ένταση διαχειρίζονται οι έμπειροι στρατιωτικοί μας, είτε βρίσκονται στη θάλασσα, είτε βρίσκονται στον αέρα, είτε στο έδαφος, στα νησιά μας, είτε στα σύνορά μας, δεν είναι εύκολη υπόθεση και μπορεί να οδηγήσει και σε απώλειες. Έχετε προειδοποιήσει πολλές φορές, Πρόεδρε, για αυτά που σήμερα εμείς συζητάμε. Θα ήθελα λίγο να μας εξηγήσετε τη σκέψη σας. Οι Τούρκοι έχουν δώσει σενάρια βύθισης πλοίου. Και μάλιστα τα έχουν αποδώσει σε γκιουλενιστές. Ότι δεν θα το κάνει ο Ερντογάν, θα το κάνουν αυτοί που τον πολεμούν. Οι εντός Τουρκίας πολέμοι του. Ότι θα κάνουν βύθιση ελληνικού πλοίου. Εν τω μεταξύ οι παραβιάσεις είναι συνεχόμενες του εναέριου χώρου. Κάνανε προκαιρού την εμβόλυση του πλοιαρίου του λιμενικού. Απειλούν συνεχώς σε καθημερινή βάση ότι δεν θα αφήσουν Έλληνα, θα μας ρίξουν στη θάλασσα, δεν θα έχουμε χώρα να υπερασπιστούμε. Λέξεις των ηγετών τους. Αυτά κάνουν οι Τούρκοι. Εμείς τι κάνουμε, Πρόεδρε? Τι άλλο θέλουμε? Τι άλλο χρειάζεται, δηλαδή, φιλοσοφία για να αντιληφθεί κανείς που πάμε? Πρόεδρε, εμείς πάμε τι κάνουμε? σε εμπλοκή. Εμείς τι κάνουμε λάθος, αν κάνουμε κάτι λάθος? Εμείς έχω ζητήσει από τον κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας να κάνουμε σύσκεψη πολιτικών αρχηγών υπό την Προεδρία του. Και αυτό το έχω ζητήσει όχι για να βρισκόμαστε σε συζήτηση, αλλά αύριο, αν οι Τούρκοι κάνουν προσβολή πλοίου μας, εμβόλυση πλοίου μας, εμείς θα απαντήσουμε? Πρέπει να ξέρουμε, αν γίνει θερμό επεισόδιο, θα δώσουμε εντολή ένοπλης απάντησης. Αυτό ποιος θα την πάρει την απόφαση? Ο Τσίπρας μόνος του? Ο Καμένος μόνος του? Οι πολιτικοί αρχηγοί δεν έχουν εδώ λόγο? Δηλαδή θα κάνει μόνος του πόλεμο ο Τσίπρας? Είναι σοβαρό αυτό που ζητώ. Θέλουμε η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων να έρθει στο Συμβούλιο Αρχηγών να μας πούν εάν υπάρχει σχέδιο της χώρας μας για την αντιμετώπιση θερμού επεισοδίου. Πρόεδρε, και μου απαντάει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μου δίνει την απάντηση, κύριε Σπύρο, ότι έφυγε η αρμοδιότητα αυτή από τον ίδιο τη σύγκληση Συμβουλίου Πολιτικών Αρχηγών και μόνο ο Τσίπρας μπορεί να το ζητήσει. Και αν ο Τσίπρας τρελαθεί και δεν το ζητήσει, θα πάμε σε πόλεμο μόνο με το κεφάλι του Τσίπρα? Όλη η Ελλάδα θα κρέμεται από ένα Τσίπρα? Είναι σοβαρό το θέμα, κύριε. Και είπα ότι αν υπάρξουν νεκροί, την ίδια στιγμή θα παραιτηθεί η κυβέρνηση. Τι εννοείται αν υπάρξουν νεκροί? Το έχετε πει αυτό? Εάν υπάρξει βύθιση πλοίου, εάν υπάρξουν απόβαση σε νησί, εάν καταστάσεις τέτοιες αν υπάρξουν, προειδοποιώ τον Τσίπρα την ίδια στιγμή πρέπει να υποβάλει την παραίτησή του για τη συγκρότηση
κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας. Θα είναι κατόπιν εορτής τότε, Την Πρόεδρε. ίδια στιγμή. Μη διανοηθεί. Θα είναι αργά τότε. Μη διανοηθεί να χειριστεί το θέμα μόνος του. Διότι θα πάει φυλακή στο τέλος. Είναι σοβαρά θέματα αυτά. Κάνει ό,τι κάνει χωρίς να μας ενημερώσει κανέναν. Κάνει του κεφαλιού του. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας λέει ότι πρέπει να το ζητήσει ο Τσίπρας στη σύγκληση αρχηγών. Άρα αυτή τη στιγμή φέρει ακέραιη την ευθύνη του ό,τι γίνεται στη χώρα. Λοιπόν, πρέπει να ξέρει ότι αν η χώρα εμπλακεί και φανεί ότι οι ένοπλες δυνάμεις, γιατί μία βίδα δεν έχουμε βάλει τα 7 τελευταία χρόνια σε ένοπλες δυνάμεις. Μία βίδα. Όλα τα λεφτά πάνε σε μισθοδοσία. Υπονοείται κάτι για την κατάσταση, υπονοείται κάτι για την κατάσταση των αεροσκαφών μας, των μαχητικών. Βέβαια. Πάει Τι υπονοείται, Καμένος, τι λέτε, Πρόεδρε. πάει ο Καμένος να αναβαθμίσει αεροπλάνα που είναι 20 ετίας. Είναι λάθος. Ενώ οι Τούρκοι παραγγείλανε 100 F-35 πέμπτης γενιάς. Θα τρέχουμε με αεροπλάνα προ 20 ετίας να αναχαιτίζουμε την πέμπτη γενιά των Τούρκων. Δηλαδή θα πηγαίνουμε με σφεντώνες να παλεύουμε εναντίον σύγχρονων εξοπλισμών. Η πολιτική ηγεσία της χώρας οφείλει να λάβει γνώση. Δεν εμπιστεύομαι ούτε τον Τσίπρα ούτε τον Καμένο εγώ, Βασίλης ο Λεβέντης. Δεν τους εμπιστεύομαι. Και θέτω το θέμα ενώπιον του Προέδρου της Δημοκρατίας και του ελληνικού λαού. Πρόεδρε, ευχαριστώ θερμά για το σχόλιο σας και την παρέμβασή μας στην ενημέρωση των πολιτών. Καλή σας μέρα, Χριστός Ανέστη. Όπως και στο Σκοπιανό, να πω 2 λόγια και στο Σκοπιανό, κύριε Σπύρο. Έχω λίγα δεύτερα, Πρόεδρε. Δεν θέλω να σας λογοκρίνω. Μην παρεξηγηθώ. Ναι, κάνουν άλλη ατιμία ο Τσίπρας. Πάνε μέσω Νίμιτς να καταθέσουν διεθνή σύμβαση στον ΟΗΕ για να αποφύγουν τα Σκόπια να αλλάξουν το Σύνταγμα. Πρόεδρε. Ότι δεν προλαβαίνουν μέχρι τον Ιούνιο. Σας ευχαριστώ για την επικοινωνία μας, την κουβέντα μας. Να τους δώσουμε το όνομα και να μην κάνουν τίποτε, να αφιέμεθα στην καλή τους διάθεση. Πρόεδρε, φαίνεται ότι σας λογοκρίνω και θα δικήσουμε τη σχέση μας. Σας αγαπώ και σας εκτιμώ. Είναι απαράδεκτο, πρέπει να το συζητήσουμε εν εκτάσει. Βεβαίως, θα τα πούμε γιατί Δευτέρα είναι κάτι στο που στούντιο. προσβάλλει την τιμή των Ελλήνων. Καλημέρα, καλώς Σαββατοκύριακο σε όλους. Προσβάλλει την τιμή της Μακεδονίας και της Ελλάδας. Πρόεδρε, δεκτό. Σας ευχαριστώ θερμά. Θερμά συλληπιτήρια στην οικογένεια του Γιώργου Μπαλταδόρου.